Ωραίες εδώ πέρα. Έχουμε φτιάξει ένα Minecraft βίντεο. Είναι το πρώτο μου, αν το ξέρετε. Όπως βλέπετε, έχω πολλά words για να δοκιμάσουμε. Πάμε ένα-ένα. Πρώτα θα αρχίσουμε με ένα εύκολο. Δεν πάμε κάτω εδώ. Θα αρχίσουμε με το Missing Color Map. Αυτό είναι ένα map το πρώτο που έχω φτιάξει. Με τα texture packs που χρειαζόμαστε. Yes. Συγγνώμη, γύρισε. Εντάξει, πάμε να παίξουμε το παιχνίδι μας. Περιμένετε, μπαίνουμε. Θα σας δείξω μετά πώς να το κατεβάσετε. Μην φοβάστε. Αν το θέλετε και το map εσείς. Ωραία, έτσι είναι. Περιμένετε, έχει γίνει τίποτα. Έχει γίνει κάτι. Θα το φτιάξω τώρα. Βάστε. Εντάξει, πάμε. Όπως βλέπετε, έχει φτιάξει με glowstone και stone. Είναι ένα texture pack και έχει αλλάξει. Τώρα πάμε yes. Βλέπετε. Εδώ πέρα. Πατάμε start. Δείτε. Oh my god. What? Δεν έχω ένα μπλοκ. Εντάξει. Αυτό είναι περίεργο. Πώς λέτε για το πρώτο μου βίντεο? Έβαλε τα καλά μου. Βρήκα ένα καλό map. Oh my god, αυτό είναι κάπου δύσκολο. Πώς το κάνουν οι άλλοι. Έτσι δουλεύει. Μια μέρα θα σας δείξω και πώς να κάνετε και εσείς βίντεο. Να μάθετε. Πάλι, όχι. Oh my god, αυτό τι γίνεται εδώ πέρα. Τι. Μισό του. Αυτό είναι δύσκολο map. Έχει block. Έχει invisible block. Δεν κάνω πλάκα τώρα. Έλα. Τι. Κάνεις πλάκα. Τι. Βλέπω τίποτα. Τι. What. Είναι στα σκαλιά. Θα το είδα πριν αυτό. Όχι. Πώς το κάνεις αυτό? Δεν βλέπεις καν που πηδάς. Ένα. Δύο. Όχι. Πάμε. Oh my god. Εδώ πέρα είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Δες κάτι. Άμα δεν το κάνω... Εντάξει. Θα προσπαθήσω απλά να περπατώ. Όπως το ξέρω. Ναι. Είναι σκαλιό, δεν είναι το ίδιο ακριβώς. Ναι. Το κατάλαβα. Αυτό δεν μπορεί να το νικήσεις. Το έχω καταλάβει. Το έχω καταλάβει. Να δούμε τι είχε εδώ πέρα. Πού είμαι πάλι? Απλά είναι να πετάω
Δεν θα το πάω πάλι από εκεί. Απλά να πετάω. Πού ήμασταν? Ήμασταν εδώ. Πάμε. Ήμασταν εδώ. Απλά το χάσαμε. Ήμασταν εδώ. Ήμασταν κάπου εδώ. Ήμασταν εδώ. Πάμε. Ωραία. Ωραία, πάμε. Αυτό ήταν το πιο δύσκολο πράγμα. Slash. Και... όχι, το έκανα λάθος. Πώς δεν ανεβαίνουμε? Τι είναι αυτό? Τι μυστικό. Τι ήταν αυτό? Εδώ. What? Ναι. Κατάλαβα. Πού ήταν αυτό? Πού το είδα? Πάμε. Ναι. Περιμένετε λίγο. Τα καταφέραμε, ωραία. Μου πήρε πολύ καιρό. Oh my god. Αυτό δεν είναι αυτό που νομίζω. Ελπίζω. Πρώτον πώς ανεβαίνει. Όχι πάλι. Γιατί έχουμε αυτά τα άσπρα. Ναι, πώς ανεβαίνει. Υπάρχουν μερικά μπλοκ. Νομίζω αυτό είναι το τέλος. Δεν είναι ένα από αυτά. Ωραία, το καταφέραμε. Εντάξει. Απλά τώρα, μόνο γι' αυτό, εκτός αν υπάρχουν άλλα 5 δισεκατομμύρια σαν τέτοια. Oh my god, αυτό το jump, αν πάρει χρόνια. Πάμε. Πηδά. Έχει μπλοκ. Έχει κάτι. Ναι, μην νομίζω. Είναι head jump. Όπως το ήξερα. Εντάξει παιδιά, αυτό είναι το τέλος του βίντεο. Θα κάνουμε ένα part 2 σε αυτό. Είναι πολύ μεγάλο. Είναι κάτι πολύ μεγάλο. Αν δεν με πιστεύετε, απλά να σας δείξω. Έχουμε λίγο ακόμη, αλλά κάναμε ήδη το μισό. Κοιτάξτε. Έχουμε να περάσουμε και όλο αυτό να μην έχει τελειώσουμε. Εμείς περάσαμε όλο αυτό. Έχουμε πολύ ακόμη χρόνο. Όπου και να ήταν αυτό, θα το βρω. Εντάξει παιδιά, αυτό είναι το τέλος του βίντεο. Με ωραίες Games Want to See, να κάνετε subscribe στον ξαδερφό μου το Florian Games. Είναι ο ξαδερφός μου και γεια σας.